Βουβός πόνος, αναπάντητα ερωτήματα και μια σφοδρή πολιτική αντιπαράθεση με φόντο τον ολοένα και αυξανόμενο αριθμό των θυμάτων της φωνικής πυρκαγιάς συνθέτουν το σκηνικό μία εβδομάδα μετά την τραγωδία στο Μάτι Αττικής. Στον απόϊχο των κατηγοριών της αντιπολίτευσης για επικοινωνιακά σοου της κυβέρνησης, ο Πρωθυπουργός βρέθηκε σήμερα στην περιοχή της τραγωδίας προκειμένου να διαπιστώσει η διεισόμαση το μέγεθος της καταστροφής. Ένα πρόχειρο κατάλημα παρέχουμε όσο βοήθεια μπορούμε με διανομή πρωινού, γεύματος και δείπνου. Από ό,τι είχα την ενημέρωση, εχθές το μεσημέρι συντήθηκαν γύρω στα 200 άτομα και το βράδυ γύρω στα 60. Επισκέφτηκα σήμερα τον τόπο της τραγωδίας. Συνομίληξα με πολίτες, μηχανικούς, στρατιώτες, πυροσβέστες και εθελοντές. Ανίποτη θλίψη, μα και απέραντο σεβασμό σε όσους έδωσαν την άνηση μάχη με τις φλόγγες και τώρα δίνουν τη μάχη της αποκατάστασης. Χρειάστηκε να περάσει μια ολόκληρη εβδομάδα από την εθνική τραγωδία για να επισκεφθεί ο κύριος Τσίπρας σαν τον κλέφτη το Μάτι και μάλιστα σε απόλυτα προστατευμένο περιβάλλον. Οι πολίτες όμως δεν πείθονται πια από επικοινωνιακά τεχνάσματα. Απαιτούν να μάθουν όλη την αλήθεια για το πώς χάθηκαν άδικα τόσες ανθρώπινες ζωές. Ο Πρωθυπουργός συνομίλησε με πολίτες και με κλιμάκια της πυροσβεστικής και του λιμενικού που παραμένουν και συνεχίζουν τις έρευνες στο σημείο, ενώ υποστήριξε ότι ολοκληρώνονται οι διαδικασίες καταγραφής των κτηρίων που έχουν υποστεί ζημιές προκειμένου να δοθούν και αποζημιώσεις. Αύριο ξεκινάει, όπως θα γνωρίζω, η καταγραφή, οι αιτήσεις που θα κάνουν οι δικαιούχοι, την πρώτη βοήθεια. Εγώ θέλω το συντονιστικό που έχετε απευθείας να επικοινωνήσει ο Υπουργός Οικοδομών είναι ανθρώπινο κάθε μέρα. Το Υπουργείο Εσωτερικών, εμείς εδώ. Και άλλες χρονιές με δύσκολες καιρικές συνθήκες αντιμετωπίσαμε πολύ σοβαρές καταστάσεις. Είχα την ευθύνη το 2014 και ήταν ευλογία ότι δεν είχαμε καμία απώλεια ανθρώπινης ζωής. Να μην αφήσουμε κανέναν και καμία μόνο του. Επιτάσσει να σταθούμε ως πολιτεία δίπλα και στις οικογένειές τους, αλλά και να πάρουμε συγκεκριμένες πρωτοβουλίες και μέτρα για την αποκατάσταση της περιοχής και για την αντιμετώπιση των χρόνιων παθογενειών και στερβλώσεων στη χώρα. Αυτή μπορεί να είναι και η μοναδική έμπρακτη συγγνώμη της πολιτείας για τις διαχρονικές ευθύνες της. Οι ταυτοποιήσεις τώρα των απανθρακωμένων σωρών θα έχουν ολοκληρωθεί μέχρι και τα μέσα της τρέχουσας εβδομάδας μέσα από τη διαδικασία της εξέτασης DNA. Ταυτόχρονα, ειδικές δυνάμεις του λιμενικού σκανάρουν τη θαλάσσια περιοχή της Ραφίνας και του Σχοινιά για τον εντοπισμό αγνοωμένων. Είναι αλήθεια ότι στην περιοχή, στο κόκκινο λιμανάκι, και δηλαδή που μας είπαν ότι δεν ήταν μέσα των ενόπλων δυνάμεων, με τις συνθήκες οι οποίες επικρατούσαν, πράγματι μέσα του πολεμικού ναυτικού δεν μπόρεσαν να προσεγγίσουν στα βαθύ. Τα μέσα όμως, όπως φαίνεται από τις υπηρεσιακές εικόνες, επιχειρούσαν, διασώσαν πολίτες μετά τη ζώνη του ενός μιλίου που επιχειρούσε το λιμενικό σώμα. Έστησαν επικοινωνιακό σόου εξαπάτησης και συγκάλυψης. Αποκαλύφθηκαν. Αλλά τσίπα για έμπρακτη ανάληψη της ευθύνης τους δεν έχουν. Ο καημός και η αγωνία προφανώς δεν είναι να δουν πώς θα αντιμετωπιστεί αυτή η τεράστια καταστροφή, αλλά πώς θα γίνει επικοινωνιακή διαχείριση.